τάκ, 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 τάκ. Πού πας μικρέ, πας να πάρεις πάλι εξισόρουχα, Σήκωσε στο βατσάκι σου. Όχι ρε, μα να πάω στη ροκ συναυλία, Rockway Festival. Ναι, αλλά όμως πρέπει να ακούς και τη μαμά. Μπορεί να έχεις μπλεξίματα εκεί πέρα, το ξέρεις, το ξέρεις. Το ξέρεις. Άσε μας ρε μάνα, τι μ' λες τώρα, τι άσε μας μωρέ. Ναι, αλλά το άκουτε λίγο και τη μαμά, σήκωσε το παντελόνι σου να φαίνονται στα τα παπάρια σου. Άσε μας ρε μαμά, τι μαλακίες λες. Δεν λέω μαλακίες, άκου και τον πατέρα σου, δεν λέω μαλακίες. Έτσι. Όλο μαλακίες ρε, η μάνα σου άστινε να λέει. Άσε μας μωρέ, τώρα. Όχι, όλο μαλακίες λέει, άστινε. Κοίτα και την αδερφή σου λίγο που είναι σαν παπάρι τρίπιο. Άκου την, κοίτα πως κάνει την πιπίλα σαν να πούνε πίπα. Ακούς, εγώ δεν πάω τα ροκ. Εγώ είμαι γαμιάς της γειτονιάς σας. Τι βουλή από τη μαμά, κάνε 2 τσίσαβε και κάτω του κάτσα, κάνε και αυτό το φεστιβάλ. Μιλάμε, τώρα που μιλάμε, είμαι εγώ. Δεν αντέχω άλλο, παρατήστε με, πάω στη ροκ συναυλία. Είμαι μαλάκας, είμαι μαλάκας. Είμαι μαλάκας, είμαι μαλάκας. Με έχουνε πρίξει, με έχουνε πρίξει. Κοίτα εδώ, κοίτα και τον μπαμπά σου, απούστης είναι εδώ πέρα. Λες και το γαμάνε ανάποδα. Δεν αντέχω άλλο. Τώρα φεύγω από το παράθυρο. Δεν με παρατάτε, θα πάρω και το κουκλάκι μου. Γαμώ την Παναγία και τον Χριστό. Γιο, σου πήρα 5 ευρώ. Μαλάκα, πάρε μου τα αρχίδια και χτύπα μου τα. Έλα να δεις τι σημαίνει, λέω, μάνα, γαμώ την Παναγία. Λέω, μάνα, γαμώ το Χριστό σου. Λέω, μάνα, γαμώ τα καντήλια σου. Ελενίτσα, το παίρνεις από τον κόλλο. Ελενίτσα, αγαμίσω και το μάνα σου. Γιο, σου πήρα 5 ευρώ. Το μικρόφωνο. Πού πήγε. Έλα, δώσε το μικρόφωνο μου, γιατί θα σου πάρω ένα CD. Άκου εδώ να δεις, δεν μ' αρέσουνε τα ραπ. Είσαι ένας μαλάκας με γυαλιά, έχεις και ράστα, γαμώ τους ράστα. Είσαι και ραπ, γαμώ τους ραπάδες, την παίρνουν από πίσω και από μπροστά. Είσαι σαν μαλάκας χωρίς λεφτά, είσαι πολύ μαλάκας και την παίρνεις ανάποδα. Και ο πατέρας μου είναι μεγαλύτερος γαμιάς από σένα και στη δίνει και εσύ την παίρνεις. Και αυτή χοντρή με το μαγιό και είμαι εδώ για να σας πω μισό το γιο. Έλα ρε φίλε, εγώ δεν σας πάω καθόλου. Λοιπόν, μεν είσαι και γαμώ τους ραπάδες, γαμώ τη μάνα σου και γαμώ τα χαντήλια σου, φίλε, σου γαμώ τον κόλλο, φίλε. Από το κάτω μένει ο Τουάκη Τσάν, γαμώ τη μάνα σου, γαμώ τον πατέρα σου, γαμώ τη μάνα σου. Να σου πω, εσύ είσαι πολύ μαλάκας. Ρε, θα σου γαμίσω ρε, μαλακά, μαλακά. Να σου πω μαλακά. Είσαι πολύ μαλάκας. Φίλε, θα σε γαμίσω από το κόλλο, φίλε, λέω μάνα, φίλε. Μωρή, τι μια να πω, Λα. Και τα ρε και τσάμπερ. τι ωραίο μπλουζάκι, να πάει το ροζάκι.